Μπαίνουμε στο γραφείο, στη σελίδα του γραφείου. Πηγαίνουμε στα στοιχεία τιμολόγησης οχήματος. Διαβάζουμε τις οδηγίες. Το πιο σημαντικό να τσεκάρετε το κουτάκι στο τέλος και να πατήσετε αποστολή, που είναι αυτό το κουτάκι, και πατάμε αποστολή όταν συμπληρώσουμε τα στοιχεία, βέβαια. Σας λέμε εδώ ότι επιλέγουμε μέσα από μια ομάδα από τις καλύτερες εταιρείες της ελληνικής αγοράς, αυτή που εξυπηρετεί καλύτερα την περιοχή σας και το όχημά σας, γιατί κάθε περιοχή και κάθε όχημα, ακόμα και κάθε οδηγός, έχει διαφορετική τιμολόγηση. Αν δεν μας δείξετε συγκεκριμένη διάρκεια και καλύψεις, εμείς θα σας δώσουμε 3 προσφορές: μία εξάμηνη με νομική προστασία, θράψη κρυστάλλων και οδική βοήθεια, μία ετήσια με νομική θράψη και οδική, και μία ετήσια διάρκεια με τις υποχρεωτικές μόνο καλύψεις, που θα είναι η πιο φθηνή επιλογή που μπορούμε να σας προσφέρουμε. Θα μας γράψετε το όνομά σας, οτιδήποτε, το αριθμό κυκλοφορίας, ταχυδρομικό κώδικα της περιοχής, της διεύθυνσης που αναγράφει το όχημα στην άδεια. Λοιπόν, και μετά θα επιλέξετε τη χρήση του οχήματος. Ανοίγετε εδώ και τσεκάρετε μία από τις επιλογές με γιοταχή, ας πούμε. Εδώ βάζετε ή τις φορολογήσιμους ύπους, όχι την υποδύναμη που έχει το όχημα, τους φορολογήσιμους ύπους, ή τα κυβικά, 1400 κυβικά, και είμαστε εντάξει. Εδώ τη μάρκα, παράδειγμα Seat, μία κάθετος Ibiza. Ημερομηνία πρώτης κυκλοφορίας του οχήματος. Πάμε με το ποντίκι εδώ, γράφουμε 02.02.2000 για παράδειγμα. Ξανά τσεκάρουμε μέσα στο πλαίσιο, ή πηγαίνετε και το επιλέγετε και από το μενού εδώ του ημερολογίου. Αλλά πιστεύω είναι πιο εύκολο από εδώ. Ημερομηνία διπλώματος και ηλικία οδηγού. Είναι οι παράμετροι που παίζουν μεγάλο ρόλο για τη σωστή τιμολόγηση του οχήματος. Εδώ οπωσδήποτε το email σας, αλλιώς δεν θα μπορούμε να επικοινωνήσουμε μαζί σας. Ωραία. Εδώ στο θέμα μπορείτε να γράψετε ό,τι θέλετε που δεν είναι μέσα στο μενού της φόρμας. Πολύ σημαντικό θα ήταν, αν θέλετε, να μας γράψετε την ημερομηνία λήξης του συμβολέου σας. Δηλαδή θα βάλω εδώ 12/10/2025, διότι ένα ασφαλιστήριο που λύγει 12/10/2025 δεν υπάρχει νόημα να σας στείλουμε από τώρα προσφορά ασφάλισης. Θα σας στείλουμε 2 εβδομάδες, 10 μέρες πριν λήξει το όχημά σας, θα έχουμε σημειώσει εμείς την ημερομηνία και θα σας στείλουμε την καλύτερη προσφορά λίγο πριν λήξει το ασφαλιστήριο συμβολέου σας. Εσείς όμως θα μας στείλετε τώρα τα στοιχεία σας για να έχουμε έτοιμη την προσφορά για το όχημά σας. Για να δείτε άμεσα τη λήξη του ασφαλιστηρίου σας, πατάτε εδώ στην εικόνα, ανοίγει ο σύνδεσμος του κέντρου πληροφοριών και μαθαίνετε αμέσως πότε λύγει το ασφαλιστήριό σας. Και εδώ στο μήνυμά σας αναλυτικά ό,τι άλλο θέλετε, μπορεί να θέλετε να προσθέσετε επιπλέον καλύψεις. Να μας πείτε θέλουμε καλύψεις
πυρός ή κλοπής, φυσικά φαινόμενα, στο τέλος, όπως είπαμε και στην αρχή, τσεκάρουμε το κουτάκι και πατάμε αποστολή. Πατάμε αποστολή και είμαστε έτοιμοι. Μετά πηγαίνετε στο email σας, θα έχετε λάβει το πρώτο για αυτή την προσφορά email από το γραφείο μας, σαν απάντηση ότι λάβαμε τα στοιχεία σας και σας ευχαριστούμε γι' αυτό, και θα επικοινωνήσουμε σύντομα μαζί σας ή όταν χρειάζεται. Επίσης, καλό θα ήταν να σημειώσετε στο μήνυμα το κινητό σας τηλέφωνο για να μπορέσουμε να επικοινωνήσουμε πιο άμεσα μαζί σας για τη συγκεκριμένη προσφορά. Ευχαριστώ.